για τον κόσμο. Hey! Fuji! Λατιφουντία! Καθώς καθόμουν στο πάρκο το πρωί, πέρασε μια πιτσιρίκα με μια φούστα κοντή. Μου χαμογέλασε και βρήκα την αφορμή να της μιλήσω, να της πω γιατί είναι μόνη. Γιατί είσαι μόνη, μη σε αγχώνει. Πάμε εδώ πιο κάτω κι η βολτούλα τελειώνει. Μέσα στο πάρκο νιώθω να υπάρχω. Το μωρό με ξεκουμπώνει και δεν μίλησα καν εγώ. Κι έτσι σαν φάρσα, φίλες τα πράσα, μας έπιασε ο μπάτσος και τελείωσε η μάσα. Και πήγω να του το μωρό τι να σου πει. Όντας έτσι που κομμένη μη ρωτήσεις γιατί. Κι άρχισε ο μπάτσος να με τραβά. Ξεκίνησε την πιτσιρίκα να τη βαρά. Όλοι στο τμήμα πάμε γοργά. Εγώ με χειροπέδες και αυτή απ' τα μαλλιά. Να το ρωτάω συγγνώμη τι έκανα. Κι αυτή να του φωνάζει άφησε με μπαμπά. Δεν ξέρεις τι έγινε μετά.